κλέψει σπίτι. Σπίτι. Ναι, έχω μπει στο σπίτι. Και πότε έγινε αυτό, πώς έγινε γενικά Πρέπει η να φάση? ήμουν 16-17 χρονών. Οκ. Και απλά δεν ξέρω, ήθελα λεφτά. Ήθελα να κάνω αλητίες. Οκ. Και μπούκαρα στο σπίτι. Γενικά δηλαδή έκλεβες και περίπτερα και αυτά. Σούπερ μάρκετ. Όχι περίπτερα. Περίπτερα μια-δύο φορές. Οκ. Σούπερ μάρκετ όμως πηγαίναμε σκέψου επιδρομές. Δηλαδή ξεκινάγαμε με το λεωφορείο Ναι. και πηγαίναμε στο κάθε σούπερ μάρκετ, σταματάγαμε, κλέβαμε, τα τρώγαμε, ξαναπηγαίναμε σε άλλα. Α, ήταν δηλαδή, ξέρεις, κομπίνα ρε παιδί μου. Κομπίνα συνέχεια τώρα πιτσιρικάδες. Και αυτό με το σπίτι έγινε μια φορά. Μια φορά, ναι, μια Και φορά. πώς γενικά, πώς έγινε, πόσα άτομα ήσταν, δηλαδή, πώς κατάφερε ένα 16χρονο να κλέψει σπίτι, ρε μαν. Έχω όντως απορία. Πώς κατάφερε, δεν ξέρω. Φίλε, πώς γνωρίζετε πώς να μπείτε μέσα στο σπίτι, πώς να. Μόνος κλειδώσετε. μου. Μόνο αυτό έκανα. Ναι. Μόνο εγώ το έκανα. Μόνο. Και Ήξερα. Πώς, Ήξερα το σπίτι. πότε είναι ανοιχτό, πότε είναι κλειστό, πότε. Ήξερα πότε λείπει απλά. Και ήξερα πώς να μπω.